Γυναίκες αγαπώ, που πριν χιλιάδες χρόνια εζήσαν και τις αγαπήσαν ποιητές και τις ετραγουδήσαν. Απ' τη Βαβυλώνα που πας στο μάτι του κυκλώνα, πια να αγαπάς κάποια τσιγκάνα, πώς τη λένε Φάτα Μοργκάνα. Πάνι δερμάτινο αλυμένο με κερί, ως μια ποκέδρα πολυφάνια από βερνίκι, όπως μυρίζει απάρισε παλιό σκαρί, χτισμένο τότε στον Εφράτη στη Φινίκη, που θα έρχεσαι απ' τη Βαβυλώνα, που πας στο μάτι του κυκλώνα, πια να αγαπάς κάποια τσιγκάνα, πώς τη λένε Φάτα Μοργκάνα. Σκούρη πυρόχρωμη στις μήνες του Σινά, η κάβες της γερακινής και το στρατώνει, το επίχρησμα η αγιά σκουριά που μας γεννά, μας τρέφει τρέφεται από μας και μας σκοτώνει. Που θα έρχεσαι απ' τη Βαβυλώνα, που πας στο μάτι του κυκλώνα, πια να αγαπάς κάποια τσιγκάνα, πώς τη λένε Φάτα Μοργκάνα. Είναι πολύ μακρινές οι γυναίκες. Τα σεντόνια τους μυρίζουν καληνύχτα. Ακουμπάνε το ψωμί στο τραπέζι για να μην νιώσουμε πως λείπουν. Τότε καταλαβαίνουμε πως φταίξαμε. Σηκωνόμαστε από την καρέκλα και λέμε «Κουράστηκες πολύ σήμερα» ή «Άσε, θα ανάψω εγώ τη λάμπα». Όταν ανάβουμε το σπίρτο, εκείνη στρέφει αργά, πηγαίνοντας με μια ανεξήγητη προσήλωση προς την κουζίνα. Ακούς το βήμα της να τρίζει στα παλιά σανίδια. Η πλάτη της είναι ένα πικραμένο βουναλάκι, φορτωμένο με πολλούς νεκρούς. Τους δικούς της νεκρούς και τον δικό σου. Η ομορφιά των γυναικών που αλλάξαν τη ζωή μας βαθύτερα και από 100 επαναστάσεις δεν χάνεται. Δεν σβήνει με τα χρόνια. Όσο κι αν φθείρονται οι φυσιογνωμίες, όσο κι αν αλλοιώνονται τα σώματα, μένει στις επιθυμίες που κάποτε προκάλεσαν, στα λόγια που έφτασαν έστω αργά, στην εξερεύνηση δίχως ασφάλεια της σάρκας, στα δράματα που δεν έγιναν δημόσια, στα καθρεφτίσματα χωρισμών, στις ολικές ταυτίσεις. Η ομορφιά των γυναικών που αλλάζουν τη ζωή μένει στα ποίηματα που γράφτηκαν για αυτές. Ρόδα ή θαλή, αναδίδοντας το ίδιο άρωμά τους. Ρόδα αϊθαλή, όπως αιώνες τώρα λένε οι ποιητές.
Όλοι σε λένε κατευθείαν άγαλμα. Εγώ σε προσφωνώ γυναίκα κατευθείαν. Στολίζεις κάποιο πάρκο, από μακριά εξαπατάς. Θα ρει κανείς πως έχεις ελαφρά να καθίσει, να θυμηθείς ένα ωραίο όνειρο που είδες, πως παίρνεις φόρα να το ζήσεις. Από κοντά ξεκαθαρίζει το όνειρο. Δεμένα είναι τα χέρια σου, πιθάγκωνα, με ένα σκοινί μαρμάρινο, και η στάση σου είναι η θέλησή σου, κάτι να σε βοηθήσει να ξεφύγεις στην αγωνία του εχμαλώτου. Έτσι σε παραγγείλανε στο γλύπτη, εχμάλωτη. Δεν μπορείς ούτε μια βροχή να ζυγίσεις στο χέρι σου, ούτε μια ελαφριά μαργαρίτα. Δεμένα είναι τα χέρια σου. Και δεν είναι το μάρμαρο μόνο ο άργος. Αν κάτι πήγαινε να αλλάξει στην πορεία των μαρμάρων, αν άρχιζαν τα αγάλματα αγώνες για ελευθερίες και ισότητες, όπως η δούλη, η νεκρή και το αίσθημά μας, εσύ θα πορευόσουνα μες στην κοσμογονία των μαρμάρων με δεμένα πάλι τα χέρια, εχμάλωτη. Όλοι σε λένε κατευθείαν άγαλμα. Εγώ σε λέω γυναίκα αμέσως. Όχι γιατί γυναίκα σε παρέδωσε στο μάρμαρο ο γλύπτης και υπόσχονται η γοφή σου ευγονία αγαλμάτων, καλής οδιά ακινησίας. Για τα δεμένα χέρια σου που έχεις όσους πολλούς αιώνες σε γνωρίζω, σε λέω γυναίκα. Σε λέω γυναίκα, γιατί είσαι εχμάλωτη. Είκοσι χρόνια με ρωτάς ποιος πήρε την Ελένη, μα εκείνη μόνη στο σχολείο το πάρει περιμένει. 20 χρόνια με ρωτάς ποιον αγαπάει η Ελένη, είναι στη Σπάρτη στα νησιά στη Τρία παντρεμένη. Με ρωτούν για την Ελένη, αχ Ελένη, που είναι εικόνα δακρυσμένη, αχ Ελένη. Μα εγώ δεν απαντώ, την καρδιά μου τη σφραγίζω και την πίκρα μου κεντώ. Μα εγώ δεν απαντώ, την καρδιά μου τη σφραγίζω και την πίκρα μου κεντώ. Που θα βρεθεί η Ελένη, σαν ζωγραφιά στην εκκλησιά ή σαν κερί αναμένη. 20 χρόνια με ρωτάς ποιον θάψαν την Ελένη, μπορεί στο Άργο στους Αγρούς, μπορεί στην Οικουμένη. Με ρωτούν για την Ελένη, αχ Ελένη, που είναι εικόνα δακρυσμένη, αχ Ελένη. Μα εγώ δεν απαντώ, την καρδιά μου τη σφραγίζω και την πίκρα μου κεντώ. Μα εγώ δεν απαντώ, την καρδιά μου τη σφραγίζω και την πίκρα μου κεντώ. Κάποτε, μέσα από το σύννεφο, βγαίνει ένα πουλί. Περνάει πάνω από τα σπίτια και κατεβαίνει στην πόλη άλλοτε. Χρόνια έμεινε φυλακισμένο μες στο φεγγάρι. Γι' αυτό κι είναι πολύ πικραμένο.
πολύ λαμπερό, με ένα μεγάλο μοναχά, όμορφο, γυναίκιο μάτι. Μέσα από το σύννεφο, κατεβαίνει μέσα στη βροχή, περνάει σαν φάντασμα πάνω από τα σπίτια. Στους δρόμους το κράζουν πουλί, πουλί της βροχής. Δεν στέκεται πουθενά, γιατί αν σταθεί, χιλιάδες σκορπισμένα δάχτυλα το δείχνουν. Γιατί είναι ένα πουλί σκληρό, που βάφτηκε με αίμα. Παγριεμένο στην πόλη κατεβαίνει με τη βροχή και ένα πανέμορφο έχει γυναίκιο μάτι. Γι' αυτό και οι γυναίκες ταράζονται μόλις το δουν. Άλλες όμως το κρύβουν μες στους καθρέφτες τους. Άλλες το κρύβουν σε βαθιά συρτάρια και άλλες βαθιά, μέσα στο σώμα τους. Έτσι δεν φαίνεται. Δεν το βλέπουν οι άντρες που τις χαϊδεύουν το βράδυ. Ούτε το πρωί σαν δίνονται μπροστά στον καθρέφτη δεν το βλέπουν. Γιατί είναι ένα πουλί πολύ πικρό, πολύ λαμπερό, πολύ φοβισμένο, με ένα μεγάλο, μοναχά, όμορφο, γυναίκιο μάτι. Διωγμένη από την πατρίδα, τώρα, στους δρόμους των γυμνών ορών, νομάδες ουρανών, αλής άστρων, εμείς, οι δόλοι πρόσφυγες του απάνω κόσμου. Είχαν φτάσει γυναίκες αλόκοτες, με πρόσωπα άσπρα και χιόνι στα χέρια. Τις είχε άλλοτε πλανέψει ο ήλιος σε μαυροντημένες χώρες. Τώρα ζητιανεύαν το ψωμί και τρέμαν από λύπη και από κρύο. Ήταν σαν άρρωστα πουλιά που τα βρήκαμε στην αγκαλιά μας, αν μας άφησε το σκοτάδι. Τρώγαμε μαζί στα καταγόγια της σιωπής, ανάμεσα σε κάτι καπνούς αφόρητους. Κάποτε, αθόρυβα, χωρίς κελάιδημα μέσα στην άνοιξη, βγαίναμε αγκαλιασμένοι. Πίναμε τον αγέρα, πίναμε το νερό από τα λουλούδια, χορταίναμε μοσχοβολιές. Με κάτι γυναίκες, αλλά με πρόσωπα άστρα και άλλοτε πλανέψει ο ήλιος. Και τώρα ζητιανεύαν το ψωμί. Ξυπνάς ακόμη τις νύχτες και σκέφτεσαι τι θα έπαιρνες μαζί σου αν έπρεπε να φύγεις άλλη μια φορά και άλλη μια φορά να ξαναρχίσεις. Ο κανόνας του πρόσφυγα. Μια βαλίτσα για τον καθένα, δύο για την οικογένεια. Μήπως θα πάρεις τα σημειωματάρια σου, τις φωτογραφίες. Ποιο από τα αγαπημένα σου παπούτσια. Το καλό χειμερινό σακάκι βέβαια. Ίσως ένα από τα περσικά χαλιά, μα τότε δεν παίρνεις τίποτε άλλο. Τι θα διασώσεις. Σε ταράζει ακόμη αυτή η μετάβαση από τη ζωή του πολιορκημένου που αποθηκεύει τα πάντα για κάθε απρόβλεπτη έλλειψη, ακόμη και από μινάρια παλιών κεριών, για την περίπτωση που θα κοπεί ξαφνικά το ηλεκτρικό ρεύμα, σε εκείνη του πρόσφυγα, που δεν κατέχει τίποτα, παρά μόνο μια βαλίτσα. Όλα τα άλλα είναι τυχαία. Δεν είναι στα αλήθεια δικά σου. Όλα τα άλλα θα πρέπει να τα αφήσεις πίσω.
Κανένας δεν αφήνει την πατρίδα. Εκτός αν η πατρίδα είναι το στόμα ενός καρχαρία. Τρέχεις προς τα σύνορα, μοναχά όταν βλέπεις ολόκληρη την πόλη να τρέχει και εκείνη. Οι γείτονές σου τρέχουν πιο γρήγορα από σένα, με την ανάσα ματωμένη στο λαιμό τους. Το αγόρι που ήταν συμμαθητή σου, που σε φιλούσε μεθυστικά πίσω από το παλιό εργοστάσιο του Τσίγκου, τώρα κρατάει ένα όπλο μεγαλύτερο από το σώμα του. Αφήνεις την πατρίδα μόνο όταν η πατρίδα δεν σ' αφήνει να μείνεις. Δεν ήταν κάτι που φαντάστηκες ποτέ ότι θα έκανες, μέχρι που η λεπίδα χαράζει απειλές στο λαιμό σου. Κανένας δεν βάζει τα παιδιά του σε μια βάρκα. Εκτός αν το νερό είναι πιο ασφαλές από τη στεριά. Κανένας δεν καίει τις παλάμες του κάτω από τρένα, ανάμεσα από βαγόνια. Κανένας δεν περνάει μέρες και νύχτες στο στομάχι ενός φορτηγού τρώγοντας εφημερίδες, εκτός αν τα χιλιόμετρα που ταξιδεύει σημαίνουν κάτι παραπάνω από ένα ταξίδι. Κανένας δεν θέλει να σέρνεται κάτω από φράχτες, να τον δέρνουν, να τον λυπούνται. Κανένας δεν θα το μπορούσε. Κανένας δεν θα το άντεχε. Κανένα δέρμα δεν θα ήταν αρκετά σκληρό για να ακούσει τα... Γυρίστε στη χώρα σας, μαύροι, πρόσφυγες, βρωμομετανάστες, ζητιάνοι ασύλου, αράπηδες με τα χέρια απλωμένα. Κάνατε λίμπα τη χώρα σας και τώρα θέλετε να κάνετε και τη δική μας. Κι αν... Αν δείχνουμε να μην δίνουμε σημασία στα λόγια, στα άγρια βλέμματα, είναι ίσως επειδή τα βλέμματα είναι πιο απαλά από το ξερίζωμα ενός χεριού ή ποδιού. Οι προσβολές είναι πιο εύκολο να τις καταπιείς από τα χαλίκια, από τα κόκαλα, από το κομματιασμένο κορμάκι του παιδιού σου. Θέλω να γυρίσω στην πατρίδα. Αλλά η πατρίδα είναι το στόμα ενός καρχαρία. Η πατρίδα είναι η κάνη ενός όπλου. Και κανείς δεν αφήνει την πατρίδα, εκτός αν η πατρίδα σε κυνηγούσε μέχρι τις ακτές. Εκτός αν η πατρίδα σου έλεγε να τρέξεις πιο γρήγορα. Πιο γρήγορα. Πιο γρήγορα. Να αφήσεις πίσω ότι είναι δικό σου. Να συρθείς στην έρημο, να κολυμπήσεις ωκεανούς, να πνιγείς, να σωθείς, να πεινάσεις, να εκλυπαρίσεις, να ξεχάσεις την περηφάνεια σου, η επιβίωσή σου είναι πιο σημαντική. Κανένας δεν αφήνει την πατρίδα. Εκτός αν η πατρίδα είναι μια ιδρωμένη φωνή μέσα στα αυτή σου, που σου λέει «Φύγε, τρέξε μακριά μου». Τώρα, δεν ξέρω τι έχω γίνει, αλλά ξέρω ότι οπουδήποτε αλλού θα είσαι πιο ασφαλής από εδώ. Αντίο, αντίο κερίτα, νο καιρό λαβίδα, με λαμαργό. Te parió y te quitó el mundo, corazón ya no te dio para amar segundo, corazón ya no te dio para amar segundo. Adiós, adiós, querida. No quiero la vida.
βρίσκονται ο τρόμο. Αφάβρα ο τρασπέρδα, ασπέρα ο τρουαρδόρ και παραμίσο μέρτα. Ασπέρα ο τρουαρδόρ και παραμίσο μέρτα. Κοιμάνες, τα κοφτά γκρεμνά σαν Παναγιές τ' ανέβαιναν. Με την ευχή στον νόμο τους, κατά τον γιο πηγαίναν. Και τις αεροτραμπάλες ο άνεμος φορτωμένες, και έλυνε τα τσεμπέρια τους, και έπαιρνε τα μαλλιά τους, και έδερνε τα φουστάνια τους και τις παθοκοπούσε. Μ' αυτές, αντροπατάγανε ψηλά πέτρα την πέτρα, και ανηφορίζαν στη γραμμή όσο που μες στα σύννεφα χάνονταν. Ορθομέτωπες η μια πίσω απ' την άλλη. Οι ώρες που περνούσα με τη μητέρα μου ήταν γεμάτες μυστήριο. Καθόμασταν ο ένας αντίκρα στον άλλο, εκείνη σε καρέκλα πλάι στο παράθυρο, εγώ στο σκαμνάκι μου, και ένιωθα μέσα στη σιωπή το στήθος μου να γεμίζει και να χορταίνει, σαν να ήταν ο αγέρας ανάμεσά μας γάλα και βίζαινα. Από πάνω μας ήταν η Γαζία. Και όταν ήταν αθισμένη, η αυλή μου σκομύριζε. Αγαπούσα που τα ευωδά τα κίτρινα λουλούδια της τα βάζει η μητέρα μου στις κασέλες και τα ισόρουχά μας, τα σεντόνια μας. Όλη μου η παιδική ηλικία μύριζε Γαζία. Μιλούσαμε πολλές ήσυχες κουβέντες. Πότε η μητέρα μου διγόταν για τον πατέρα της, για το χωριό που γεννήθηκε, και πότε εγώ τη στορούσα τους βίους των Αγίων που είχα διαβάσει και ξόμπλιαζα τη ζωή τους με τη φαντασία μου. Δεν με έφταναν τα μαρτυριά τους, έβαζα και από δικού μου. Όσο του έπαιρναν τη μητέρα μου τα κλάματα, τη λυπόμουνα, κάθιζα στα γόνατά της, της χάιδευα τα μαλλιά και την παρηγορούσα. Μπήκαν στον παράδεισο, μητέρα, μη στεναχωριέσαι. Σεριανίζουν κάτω από ανθισμένα δέντρα, κουβεντιάζουν με τους αγγέλους και ξέχασαν τα βάσανά τους. Και κάθε Κυριακή βάζουν χρυσά ρούχα, κόκκινα κασκέτα με φούντες και πάνε να επισκεφτούν το Θεό. Και η μητέρα σφούγγιζε τα δάκρυά της, με κοίταζε σαν να μου έλεγε «Αλήθεια λες?» και χαμογελούσε. Και το καναρίνι μέσα από το κλουβί του μας άκουγε. Σήκωνε το λαιμό και κελαϊδούσε μεθυσμένο, ευχαριστημένο, σαν να έχει αφήσει μια στιγμή τους Αγίους και ήρθε στη γης να καλοκαρδίσει τους ανθρώπους. Η μητέρα μου, η Γαζία, το καναρίνι. Έχουν σμίξει αχώριστα, αθάνατα μέσα στο μυαλό μου. Δεν μπορώ πια να μυρίσω Γαζία, να ακούσω καναρίνι, χωρίς να ανέβει από το μνήμα της, από το σπλάχνο μου η μητέρα μου. Και να σμίξει με τη μυρωδιά τούτη και το κελάιδημα του καναρινιού. Ποτέ δεν είχα δει τη μητέρα μου να γελάει. Χαμογελούσε μόνο. Και κοίταζαν τους ανθρώπους γεμάτα υπομονή και καλοσύνη. Πήγαινε, ερχόταν σαν πνεύμα αγαθό μέσα στο σπίτι. Και όλα τα πρόφτενε, ανέκοπα και αθόρυβα. Σαν να είχαν τα χέρια της μια καλοπροαίρετη μαγική δύναμη,
που κυβερνούσε με καλοσύνη την καθημερινή ανάγκη. «Μπορεί και να είναι νεράιδα», συλλογιζόμουν κοιτάζοντάς την σιωπηλά. «Η νεράιδα που λένε τα παραμύθια». Και κινούσε το παιδικό μυαλό μου η φαντασία να δουλεύει. Μια νύχτα, ο πατέρας μου, περνώντας από τον ποταμό, την είδε να χορεύει στο φεγγάρι. Χύμιξε, της άρπαξε το κεφαλομάντιλο και από τότε την έφερε στο σπίτι. Και ψάχνει να βρει το κεφαλομάντιλο, να το ρίξει στα μαλλιά της, να γίνει πάλι νεράιδα και να φύγει. Την κοίταζα να πηγαίνω έρχεται, να ανοίγει τα ντουλάπια και τις κασέλες, να ξεσκεπάζει τα πιθάρια, να σκύβει κάτω από το κρεβάτι και έτρεμα. Μην τύχει και βρει το μαγικό κεφαλομάντιλό της και γίνει άφαντη. Η τρομάρα αυτή βάσταξε χρόνια και λάβωσε βαθιά την νεογέννητη ψυχή μου. Και ακόμα και σήμερα αποκρατάει μέσα μου πιο ανομολόγητη τρομάρα ετούτη. Παρακολουθώ κάθε αγαπημένο πρόσωπο, κάθε αγαπημένη ιδέα, γιατί ξέρω πως ζητάει το κεφαλομάντιλό της να φύγει. Η ματιά σου χρυσή, γλυκό κράσι, ο λαιμός σου νησί, εγώ κι εσύ. Μια φωτογραφία, κάτι σαν Αγία, μες στο βάθος μιας πηγής. Τη μαγεία που έχει λειτουργία και το τέλος μιας φυγής. Σιωπηλή με κοιτάς και με ζητάς τη στιγμή. Σκοτάδι που είναι σε ένα χάδι κι είναι σημάδι απ' τον καιρό. Δεν θα σε ξεχάσω κι ούτε θα σε χάσω, κάπου θα σε ξαναβρω. Από όσα έχουν ψυχή και γνώση, το πλάσμα το πιο άθλιο είμαστε εμείς, οι γυναίκες. Χρυσάφι δίνουμε να βρούμε άντρα για να τον κάνουμε ύστερα αφέντη του κορμιού μας. Ο άντρας. Ο άντρας όταν βαρεθεί, έξω θα βγει, στην αγορά τη βόλτα του να κάνει. Όμως εμείς, μονάχες, κλεισμένες σε μια ψυχή, τα μάτια μας έχουμε καρφωμένα. Και θέλω να παίζουμε κρυφτό και να σου δίνω τα ρούχα μου και να κάθομαι στα σκαλιά όταν εσύ κάνεις ντους και να κουβαλάω τα πράγματά σου και να γελάω με την παράνοιά σου και να σε βγάζω φωτογραφίες όταν κοιμάσαι και να μου κλέβεις τα τσιγάρα μου και ποτέ να μην μπορώ να βρω ένα σπίρτο και να σε θέλω το πρωί, μα να σ' αφήνω να κοιμηθείς λίγο ακόμα και να φυλάω την πλάτη σου και να χαϊδεύω το δέρμα σου και να σου λέω πόσο μ' αρέσουν τα μάτια σου, τα μαλλιά σου,
τα χείλη σου και να περιμένω στα σκαλιά καπνίζοντας μέχρι εσύ να γυρίσεις σπίτι και να ανησυχώ όταν αργείς και να ξαφνιάζομαι όταν έρχεσαι νωρίς και να σου δίνω ηλιοτρόπια και να μετανιώνω όταν κάνω λάθος και να χαίρομαι όταν με συγχωρείς και να βλέπω τις φωτογραφίες σου και να εύχομαι να σε ήξερα από πάντα και να τρομάζω όταν θυμώνεις και το ένα μάτι σου γίνεται κόκκινο και το άλλο γαλάζιο και να σου λέω ότι είσαι πανέμορφος και να σ' αγκαλιάζω όταν αγχώνεσαι και να σε κρατάω όταν πονάς και να κλαψουρίζω όταν δεν είμαι δίπλα σου και να κλαψουρίζω και όταν είμαι και να κρυώνω όταν παίρνεις την κουβέρτα και να ζεσταίνομαι όταν δεν την παίρνεις και να λιώνω όταν χαμογελάς και να διαλύομαι όταν γελάς και να αναρωτιέμαι ποιος είσαι αλλά να σε δέχομαι ούτως ή άλλως και να σου λέω για το μαγεμένο ξωτικό του δάσους που διέσχισε πετώντας τον ωκεανό επειδή σ' αγαπούσε και να σου γράφω ποίηματα και να αναρωτιέμαι γιατί δεν με πιστεύεις και να νιώθω κάτι τόσο βαθύ που να μην βρίσκω τις λέξεις να το περιγράψω και να σε κρατάω στο κρεβάτι όταν πρέπει να φύγεις και να περιπλανιέμαι στην πόλη με τη σκέψη ότι είναι άδεια χωρίς εσένα και να θέλω ό,τι θέλεις και να νομίζω ότι χάνω τον εαυτό μου αλλά να ξέρω ότι είμαι ασφαλής δίπλα σου και να σου λέω για τη χειρότερη πλευρά μου και να σου δίνω τον καλύτερο εαυτό μου γιατί δεν αξίζεις τίποτα λιγότερο και να απαντάω στις ερωτήσεις σου όταν θα προτιμούσα να μην το κάνω και να σου λέω την αλήθεια όταν στην πραγματικότητα δεν το θέλω και να νομίζω ότι όλα έχουν τελειώσει αλλά να κρατιέμαι για 10 λεπτά ακόμα πριν με πετάξεις από τη ζωή σου και ξεχάσω ποια είμαι. Και να προσπαθώ να σε γνωρίσω καλύτερα. Επειδή είναι ωραίο να σε γνωρίζω και νομίζω ότι αξίζει τον κόπο και κάπως με κάποιο τρόπο να προσπαθήσω να σου εκφράσω τον ακατάσβεστο, τον ακάθεκτο, τον ακατάλυτο, τον μεταρσιωτικό, τον ψυχαναλυτικό, τον ανεφόρον, τον δίχως τέλος και δίχως αρχή ερωτά μου για σένα. Για σένα. Κοντά στα κύματα θα χτίσω το παλάτι μου θα βάλω πόρτες μ' αλυσίδες και παγόνια και μες στη θάλασσα θα ρίξω το κρεβάτι μου γιατί και οι έρωτες μου φάγανε τα χρόνια που γίνονται
νύχτα κι ανοίγω το παράθυρο. Κι αυτό που κάνω, ποιος το είπα, δυναμία που λογαριάζω το μηδέν μου με το άπειρο. Και βρίσκω ανάπηρο τον κόσμο στα σημεία να κοιμηθώ στο πάτωμα, να κλείσω και να κλείσω και τα μάτια, γιατί κομμάτια. Τραγουδώ την πρόσκαιρη ομορφιά σου, προτού η ζηλόφθονη μοίρα σε καταντήσει στάχτη για να θρέψει τις ρίζες της ζωής. Δεν θα γιορτάσεις μαζί μου όλα όσα διαμόρφωσα σε κάτι σαν ζωή. Κάθε μικρή σου υποταγή μειώνει τη δική μου ελευθερία. Δεν είχα πρότυπα. Εμένα ταπεινώνει. Γεννήθηκα στη Βαβυλώνα, όχι λευκή και γυναίκα. Κάθε χαμένο σου δικαίωμα πληγώνει τη δική μου αξιοπρέπεια. Τι θα μπορούσα να έχω γίνει πέραν του εαυτού μου. Κάθε παραπανήσιο σου φορτίο έχει σε μένα ρίζες προγονικές. Έφτασα ως εδώ, σε αυτή τη γέφυρα, ανάμεσα σε λάμψεις άστρων και πυλό. Το ένα μου χέρι κρατώντας σφιχτά το άλλο μου χέρι. Κάθε σε βάρος σου αδικία είναι μια στιγερή κλοπή από το παγκάρι της δικής μου εκκλησίας. Έλα να γιορτάσουμε μαζί πως κάθε μέρα και όταν εσύ λιποψυχείς, εγώ είμαι ο αληθινός προδότης. Κάτι προσπάθησε να με σκοτώσει και απέτυχε. Τι κι αν είναι η φωνή μου βραχνιασμένη, με δύναμη και τόλμη θα παλεύω. Καμιά ελπίδα, ούτε όνειρο να κλέβω, μα τη ζωή να εξυμνώ, ταγμένη. Κοιτάζω με τα μάτια πολεμίστριας. Το χέρι μου κρατάει ρητιδωμένο χαρτί, όπου διαβάζω και ανασένω τους στίχους μου, γυναίκας και ποιήτριας. Το ποίημα αυτό κραυγεί, διαμαρτυρία και πόνος, πίκρα, θυμός, οργή συνάμα. Σαν όπλο το βαστό, μαζί και τάμα, τα δίκαια να φρουρώ χωρίς αργία. Αφού η γυναίκα ανθρώπινο όν, συμβία, γιατί να υπομένει τόση βία. Πότε θα πάψω πια να ακούω ειδήσεις παράλογες και βίες. Πότε θα πάψω πια να διαβάζω για γυναικοκτονίες αδιευκρίνιστες. Η ελπίδα σκοτεινιασμένη, μαύρο το μέλλον. Πότε θα πάψω πια να πληροφορούμε νούμερα και στατιστικές. Πότε θα πάψω πια να εικάζω στη σκέψη του βλέμματός τους την αθωότητα και την άγνοια. Πότε θα πάψω πια να πιστεύω πως γυναίκα
σημαίνει απάρνηση. Μη βγαίνεις, μην ντύνεσαι, μην είσαι. Πως αν τολμήσεις να αντισταθείς, σε υποχρεώνουν σε σιωπή. Σε χτυπούν. Σε σκοτώνουν. Και στο τέλος, σε ενοχοποιούν. Όχι, φανατισμένη δεν είμαι. Όμως, πώς να πάψω πια να σκέφτομαι πως εκείνοι οι νικηφόροι φωνιάδες, που άντρες δεν λογίζονται, περπατούν πάνω στην ίδια επιφάνεια και αναπνέουν το ίδιο οξυγόνο. Νιώθω πως ένα δάκρυ θα κυλήσει. Μαντευτού, μέσα βαθιά, κάτι σκληραίνει. Πώς έγινε και αποξενωθήκαμε από την ψυχή μας τη συλλογική. Λίγη τρυφερότητα χρειαζόταν παραπάνω. Πότε, πώς, για το τι και το πού, αμφιβολία δε χωρά. Εδώ και τώρα. Νιώθω πως ένα δάκρυ θα κυλήσει. Μαντευτού, μέσα βαθιά, κάτι σκληραίνει. Μέσα στα βουνά του Κάσμιρ, ο αδερφός μου σκότωσε πολλούς ανθρώπους. Τίναξε στον αέρα τα κρανία με λαμψών. Έβαψε πορφυρί την άσπριά μου τη ερήμου. Τι να πεις άραγε στον άνθρωπο που πέρασε ένα τέτοιον κόσμο, που τον προδώσανε τα χέρια και τα μάτια του. Εκεί υπήρχανε λουλούδια, ρώτησα. Εκείνος μου είπε το εξής. Σε ένα χωριό, άντρες πολλοί τύλιξαν μια γυναίκα με σένα σεντόνι. Αυτή δεν αντιστάθηκε. Σέρνονταν τα γυμνά της πόδια με στη σκόνη. Την ξάπλωσαν στο δρόμο και την πετροβόλησαν. Ο πρώτος άντρας ήταν ο πατέρας της. Έριξε 2 πέτρες στη σειρά. Ο αδελφός της είχε γεμίσει πέτρες στις τσέπες του στο δρόμο για εκεί. Το πλήθος ήταν μια κυψέλη από ξεσηκωμένες μέλισσες. Το πετροβόλημα στο σώμα της κατέπνιξε τα βογγητά της. Αίμα πετάχτηκε από το σεντόνι. Σαν μια κοιλίδα από βιολέτες. 30 φύλλα, 100 ανθισμένα. Εκεί είδα λουλούδια. Lumundo.
Δυνατός φυσούσε μέσα της και έπαιζε με ένα μόνο φίλο, το χαμόγελό της. Όλοι αγάπησαν το χαμόγελό της, εκείνη δεν αγάπησε κανέναν. Έμεινε μόνη με τον άφαντο άνεμό της, χάνοντας και το μόνο εκείνο φίλο. «Το άπειρο», είπε, «είναι ο τέταρτος στίχος της μοναξιάς μας, όχι η στέγη». Έμεινε ανύπαντρη, γέρασε, δεν έγινε ούτε άγαλμα. Σχολαστική στην καθαριότητα, από τα χαράματα, χειμώνα-καλοκαίρι, σκούπιζε ως πέρα το πεζοδρόμιο. Μια μέρα μάλιστα, φωτογραφήθηκε έτσι, με τη σκούπα της, στο δρόμο εκεί, μπρος σε μια ξένη πόρτα. Και αυτή η φωτογραφία απόμεινε όλο κι όλο από εκείνον τον άνεμο. Και το χαμόγελό της. Παλιό πράγμα. Παλιό πράγμα. Όλη μου τη ζωή με πέδεψες. Παλιό πράγμα. Ποτέ δεν μου άρεσε ο γιακάς σου. Μου φαινόταν ότι πετούσε σαν μαρουλόφιλο ή σαν ταυτή του γαϊδάρου. Μ' έκανες να αισθάνομαι γελία. Ποτέ δεν μου έδωσε σιγουριά. Κι εγώ, σε φύλαγα σαν τα μάτια μου. Σου έκανα την τιμή να σε φοράω στις καλύτερες στιγμές της ζωής μου. Δεν είχα χρήματα να σε αντικαταστήσω και έτσι μια ολόκληρη ζωή την περάσαμε μαζί. Σου άλλαξα χρώμα, κουμπιά. Ξόδεψα τόσα χρήματα σε μεταποιήσεις που θα μπορούσα να φτιάξω ένα καινούριο και να σε πετάξω παλιό πράγμα, αλλά ήσουνα το πρώτο παλτό που έφτιαξα στο γάμο μου. Από την πρώτη ματιά που σου ρίξα, ήξερα ότι είσαι κακοραμένο, αλλά κάθε που άνοιγα την ντουλάπα, παλιό πράγμα, σε χάιδευα με νοσταλγία. Εσύ ένιωσες την τρεμούλα μου
όταν έπιασαν τον άντρα μου και αργότερα τον γιο μου. Θυμάσαι πως έτρεμα? Δεν μπορεί. Σίγουρα το θυμάσαι. Κι ας μην μπόρεσες να μου το πεις ποτέ. Στα βαφτίσια της κόρης μου σου κοτσάρισα και μια μπουτονιέρα. Θεέ μου, πιο σαχλό δεν είδα ποτέ. Ήσουν τριμμένο και εκείνο το λουλούδι σε έκανε πιο θλιβερό. Μετά ξεκίνησαν οι θάνατοι. Αναγκάστηκα να σε βάψω μαύρο, μόνη μου σε έβαψα. Θυμάμαι ακόμη να τρέχουν τα μαύρα ζουμιά μέσα στο μπάνιο και εγώ μόνη σε ένα σκαμνί έκλαιγα σαν τρελή. Τώρα είσαι μαύρο σαν την ψυχή μου. Ξέρεις καλά τι μου συμβαίνει. Και πάλι εσύ θα με συνοδέψεις. Τουλάχιστον... Τι μοναξιά. Τι μοναξιά. Δεν έχω άλλο να μιλήσω. Το καταλαβαίνεις αυτό, παλιό πράγμα. Σε κούρασα, το ξέρω, όλα από σένα τα ζήτουσα, συγγνώμη. Προσπάθησε όμως να σταθείς με αξιοπρέπεια. Αυτή μπορεί να είναι η τελευταία μας έξοδος. Δεν είναι ανάγκη να δείξεις σε όλους πόσο έχεις παλιώσει. Ούτε θα είναι ευγενικό από μέρους σου να δείξεις όλες σου τις τρύπες. Χθες ξενύχτησα για να τις μαντάρω, έφαγα τα ματάκια μου. Ξέρεις γιατί το έκανα αυτό? Δεν θέλω να πούνε πως τα παιδιά μου με έχουν παραπεταμένη. Πως μια ολόκληρη ζωή δεν μου φτιάξαν ένα καινούριο παλτό. Τίποτα άλλο δεν πόθησα σε ολόκληρη τη ζωή μου παρά ένα καινούριο παλτό. Και δεν μπόρεσα ποτέ να το αποκτήσω. Τα παιδιά μου είχαν ανάγκες και παραμέριζα τις δικές μου. Τώρα είναι καλά. Έχουν τις οικογένειές τους, ευτυχώς. Μοναχά χρόνο για μένα δεν έχουνε και θα με βάλουνε σε οίκο ευγυρίας. Είναι κι άλλοι γέροι εκεί. Γι' αυτό σου λέω. Κάνε κάτι. Δεν θέλω να με λυπηθούνε. Έπειτα, καλό μου, αγαπημένο μου, μπορεί να είναι και η τελευταία φορά που θα σε φορέσω. Μπορεί να μην σε ξαναδώ ποτέ, σύντροφέ μου. Σύντροφέ μου, ναι. Μάρτυρα στις χαρές και στις λύπες. Γι' αυτό σου λέω, κάνε κάτι. Κάνε κάτι. Κάνε κάτι. Κάνε. Κάτι. Κάνε κάτι. Τώρα που σιδέρωνε, της ήρθε πως ξημέρωνε και σφύριζε καράβι. Σαν τότε που διαλέγαμε με ποιον μπορεί να φεύγαμε στην πρώτη αγάπη σκλάβη. Κι είχε ένα σιδερωματμό και λίγο υδρότα στο λαιμό. Σαββάτο απόγευμα στην άκρη της κουζίνας γυρνάει, ρατίζει ένα γιακά και λέει στον άντρα ξαφνικά πως πάει κι αυτός ο μήνας. Τώρα που σιδέρωνε, της ήρθε πως ημέρωνε στα γόνατα λιοντάρι. Διπλώνει ένα πουκάμισο κι ο γιος χρόνο ενάμισο στα πόδια της κουβάρι. Κι είχε ένα σιδερωματμό
λίγο υδρότα στο λαιμό. Σαββάτο απόγευμα στην άκρη της κουζίνας. Γυρνάει, ραντίζει ένα γιακά και λέει στον άντρα ξαφνικά πως πάει κι αυτός ο μήνας. Την ώρα που σιδέρωνε, της ήρθε να αφιέρωνε σε κάποιον τη ζωή της, που ανέβαινε στη μάντρα της και γνώριζε τον άντρα της με την αναπνοή της. Σίδερο ματμό και λίγο υδρότα στο λαιμό. Σαββάτο απόγευμα στην άκρη εκεί στην πόρτα. Μια πιέτα δύσκολη πατά και απ' το όνειρό της σταματά. Κι ανά θα έρθει καιρός που θα αλλάξουν τα πράγματα. Να το θυμάσαι, Μαρία. Ένα μαστίγιο που το μάτι σου δεν πιάνει, Αφροδίτη. Θυμάσαι, Μαρία, εκείνο το παιχνίδι που τρέχαμε κρατώντας τη σκυτάλη. Να το χτυπά το μαγικό πλάσμα μέχρι να πέσει κάτω. Μη βλέπεις εμένα. Μην κλαις. Εσύ είσαι η ελπίδα. Και αυτό να κρύβει του μαστιγίου τόνο. Τόση η ευγένειά του. Άκου. Θα έρθει καιρός που τα παιδιά θα διαλέγουν γονιούς. Δεν θα βγαίνουν στην τύχη. Ακάτε, όπως το πουλί που ένα παιδί σημάδες. Οι άνθρωποι σκέψου θα μιλάνε με χρώματα και άλλοι με νότες. Στην πέτρα τραγουδάει που το αφάνισε. Είναι, Μαρία, δύσκολη καιρή και θα έρθουν κι άλλοι. Ντροπή, μη σκύνεις φοβισμένη. Δεν ξέρω. Μη περιμένεις κι από μένα πολλά. Τόσα έζησα, τόσα έμαθα, τόσα λέω. Και από όσα διάβασα, ένα κρατάω καλά. Ντροπή στάσου ολόρθι, τη πλάση όλη, σου ανήκει. Σημασία έχει να παραμένεις άνθρωπος. Κόσμο μαγικό, με φόντο την Ακρόπολη, το Λυκάβητο. Γεμάτα τα μπαλκόνια, πολιτικά ειδόνια, υποσχέσεις και απάτες και πολύχρωμα μπαλόνια. Ευτυχισμένα χρόνια κι εσύ, Ελένη, και κάθε Ελένη της επαρχίας της Αθήνας κοιμωμένη. Κι εσύ, Ελένη, και κάθε Ελένη της επαρχίας της Αθήνας κοιμωμένη. Η ζωή σου, να το ξέρεις, είναι επικηρυγμένη. Να πεθαίνεις για την Ελλάδα είναι άλλο και άλλο εκείνη να σε
σε ένα κόσμο μαγικό. Υποχθόνια δουλεύει με μοναδικό σκοπό να σε πάσει στο παιχνίδι η ζωή σου πώς θα φτιάξει, να σου τάξει, να σου τάξει τη ζωή σου να ρημάξει, κι όταν φτάσει να ελέγχει της ελπίδας σου τον πόνο, δεν του φτάνει τούτο μόνο. Με γλυκόλογα σε παίρνει από το χέρι, σε βαφτίζει της Ελλάδας νοικοκύρη, και εκεί που λες αλλάξανε τα πράγματα και σηκώνει το ποτήρι, αρπάζει, κλέβει το όνειρό σου και του κάνει χαρακή. Μωμάτσι, τι μωμάτσι, τι μωμάτσι, τι ου.